Από το βίο και πολιτεία του Αλέξη Ζορμπά. Στο παρακάτω απόσπασμα, η Μαντάμ Ορτάνς, που είναι ένα από τα κύρια πρόσωπα του μυθιστορήματος, επειδή ήταν συνδεδεμένη με τον Ζορμπά, έχει πεθάνει. Και ο συγγραφέας με τον Ζορμπά επιστρέφουν από την κηδεία της. Επίσης, ο παπαγάλος που αναφέρεται ανήκει στη Μαντάμ Ορτάνς, που τον αγαπούσε ιδιαίτερα. Προχωρούσαμε αμίλητοι μέσα από τα στενά δρομάκια του χωριού. Τα σπίτια μαυρολογούσαν ολοσκότεινοι. Κάπου ένα σκυλί γάβγιζε, κάποιο βόδι αναστέλισε. Κάποτε μας έρχονταν στο φύσιμα του αγέρα εύθυμα αναβλητά, σαν παιχνιδιάρικα νερά τα κουτουνάκια της λύρας. Βγήκαμε από το χωριό, πήραμε το δρόμο κατά το χωριάλι μας. «Ζορμπά», είπα για να κόψω τη βαριά σιωπή. «Τι αγέρας είναι τούτος, νοτιάς». Μα ο Ζορμπάς πήγαινε μπροστά κρατώντας σαν φανάρι το κλουβί με τον παπαγάλο και δεν αποκριθεί. Όταν φτάσαμε στο ακρογιάλι μας, ο Ζορμπάς στράφηκε. «Πεινάς αφεντικό?» ρώτησε. «Όχι, δεν πεινώ, Ζορμπά». «Νιστάζεις?» «Όχι». «Μήτε εγώ». «Ας καθίσουμε στα κοχλάδια, έχω κάτι να σε ρωτήσω». Ήμασταν κι δυο κουρασμένοι, μα δεν θέλαμε να κοιμηθούμε. Δεν θέλαμε να χάσουμε το φαρμάκι της μέρας ετούτης. Ο ύπνος μας φαίνονταν σαν μια φυγή σε ώρα κινδύνου και ντρεπόμασταν να κοιμηθούμε. Καθίσαμε στην άκρα της θάλασσας, έβαλε ο Ζορμπάς το κλουβί ανάμεσα στα γόνατά του και κάμπος η ώρα σώπαινε. Ένας φοβερός αστερισμός ανέβηκε από τον βουνό. Πολιώματο τέρας με στο δικτύμιο ουρά, κάπου ένα αστέρι ξεκολούσε και έπεφτε. Ο Ζορμπάς κοίταξε τα αστέρια με το στόμα ανοιχτό, σαν να τα βλέπε για πρώτη φορά. «Τι γίνεται εκεί πάνω?» μουρμούρισε. Και σε λίγο πήρε την απόφαση. Μίλησε. «Ξέρεις να μου πεις αφεντικό?» είπε και η φωνή του ασκώθηκε επίσημη, συγκινημένη μέσα στη ζεστή νύχτα. «Ξέρεις να μου πεις τι πάει να πούν όλα αυτά? Ποιος τα έκανε? Γιατί τα έκανε? Και πάνω απ' όλα, τούτο». Η φωνή του Ζορμπά ήταν γεμάτη θυμό και τρόμο. «Γιατί να πεθαίνω?» «Δεν ξέρω, Ζορμπά», αποκρίθηκα και ντράπηκα σαν να με ρωτούσαν το πιο απλό πράγμα, το πιο απαραίτητο, και δεν μπορούσα να το εξηγήσω.